πολλοί με έχουν ρωτήσει πώς γίνεται να αρχίσουν να γυμνάζονται περισσότερο, να έχουν μεγαλύτερο κίνητρο για να αθλούνται και διάφορες άλλες τέτοιες ερωτήσεις, τέτοιου τύπου. Έχω να πω μια πολύ απλή συμβουλή που νομίζω όλοι μπορούν να εφαρμόσουν άμεσα. Αυτή είναι το να περπατάμε περισσότερο. Να βάλουμε δηλαδή στη ζωή μας λίγο παραπάνω περπάτημα. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει να βελτιώσουμε τη φυσική μας κατάσταση και στη συνέχεια να έχουμε λίγο περισσότερο ενθουσιασμό για να κάνουμε και κάτι παραπάνω. Βέβαια, δεν είναι τόσο απλό, κατά τη γνώμη μου. Για να έχουμε αυτό το παραπάνω κίνητρο πρέπει να κάνουμε και κάτι παραπάνω, που είναι να γράφουμε το πόση ώρα περπατήσαμε ή να έχουμε κάποιο ρολόι, κάποιον μετρητή που να λέει τα βήματά μας, σε πόση ώρα τα κάναμε και έτσι να γνωρίζουμε στο τέλος της ημέρας τι έχουμε κάνει, έτσι ώστε να έχουμε στο μυαλό μας την επόμενη μέρα να κάνουμε κάτι καλύτερο. Γιατί αν δεν γνωρίζουμε τι έχουμε κάνει τη μέρα που πέρασε, είναι δύσκολο να βρούμε το κίνητρο και να πούμε αύριο θα κάνω κάτι καλύτερο. Γιατί αν δεν ξέρεις τι έχεις κάνει, πώς θα κάνεις κάτι καλύτερο. Αυτή είναι μια πολύ απλή συμβουλή που μπορούμε να εφαρμόσουμε όλοι άμεσα και είναι ένας ωραίος τρόπος για να βελτιώσουμε τη φυσική μας κατάσταση. Εγώ προσωπικά δεν είχα καμία σχέση με το τρέξιμο και με το κάρντιο γενικότερα, δεν μου άρεσε αυτού του είδους η γυμναστική και θυμάμαι ότι ήμουνα στην Αγγλία όταν άρχισα να τρέχω και θυμάμαι συγκεκριμένα ότι εκείνη την εποχή έκανα 12 ώρες βάρδιες, δούλευα, φρόντιζα ηλικιωμένους, πήγαινα με το ποδήλατο από μέρος σε μέρος, από σπίτι σε σπίτι, φρόντιζα ηλικιωμένους και μετά γυρνούσα από τη 12ωρη βάρδιά μου στο σπίτι και ένιωθα μια ψυχολογική κούραση. Λέω ψυχολογική γιατί εγώ το βίωνα σαν κούραση, αλλά δεν ήταν απαραίτητα η σωματική κούραση, γιατί υπάρχουν πολλά είδη κούρασης. Και έτσι σκέφτηκα, ας κάνω και κάτι για τον εαυτό μου. Κάτι που θα με βοηθήσει να νιώσω καλύτερα, που θα μου δώσει μια αυτοπεποίθηση παραπάνω. Και δεν είναι ωραίο να γυρνάς στο σπίτι σου και να νιώθεις ότι τελείωσε η μέρα σου και την επόμενη μέρα πρέπει να επαναλάβεις πάλι τα ίδια και τα ίδια. Και έτσι λέω μια μέρα θα τρέξω σήμερα. Αλλά χάνιαζα γρήγορα, δεν το ευχαριστιόμουν και λέω δεν πειράζει, θα αρχίσουμε από κάτι μικρό. Και λέω εντάξει, θα τρέξουμε σήμερα 5 λεπτά ή 6, δεν θυμάμαι που άρχισε. 5-6 λεπτά. Βάζω λοιπόν το χρονόμετρο και αρχίζω να τρέχω. Ανηφόρα στην αρχή, μετά από ένα πάρκο περνούσα εκεί στο Ρότσεστερ και συνέχιζα τη διαδρομή μου. 6 λεπτά, 6 λεπτά. Την επόμενη μέρα όμως, λέω ας κάνω 7 λεπτά. Μπορώ να κάνω 7 λεπτά. 8, 9, 10 και έτσι άρχισα να το αυξάνω. Βέβαια, αυτό μπορεί να το ρυθμίσει ο καθένας ανάλογα με τη φυσική του κατάσταση, με το χρόνο που χρειάζεται για να το αυξήσει και μπορεί επίσης να γίνει περπατώντας. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να αρχίσει κανείς με τρέξιμο, μπορεί να αρχίσει περπατώντας, μετά με βάδιν, αλλά κάπως πρέπει να έχει κάποιον μετρητή. Εγώ και ο Κωνσταντίνος αγοράσαμε κάτι που λέγεται Polar. Είναι κάτι σαν ένας μετρητής καρδιάς. Σου κάνει κάτι σαν καρδιογράφημα σε μια εφαρμογή στο κινητό σου και σου λέει πόση ώρα έτρεξες, με τι ρυθμό έτρεξες και πόσους καρδιακούς παλμούς ανέβασες. Αυτό μου έδινε περισσότερο κίνητρο για να βελτιωθώ την επόμενη μέρα και το είχα στο μυαλό μου. Αυτό δεν ισχύει μόνο με το τρέξιμο. Αυτό με την καταγραφή δεδομένων, η οποία βοηθάει στο να αποκτήσει μεγαλύτερο ενθουσιασμό για μια συγκεκριμένη άσκηση. Επίσης με τον ύπνο. Κάποιοι έχουν ρολόγια που μετράνε τον ύπνο τους και έτσι την επόμενη μέρα λένε άντε θα κοιμηθώ λίγο πιο νωρίς, θα κλείσω την οθόνη του κινητού μου λίγο πιο νωρίς, δεν θα είμαι στο κινητό μου πριν κοιμηθώ, ώστε να έχω καλύτερη ποιότητα ύπνου, γιατί αυτά τα ρολόγια καταγράφουν διάφορες πληροφορίες όσον αφορά τον ύπνο σου, είτε με το τρέξιμο που σας είπα προηγουμένως. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζουμε όλοι, το ότι όταν γνωρίζουμε κάτι με αριθμούς, με δεδομένα, αποκτούμε δύναμη. Αυτό έκανε και ο Κωνσταντίνος με τις θερμίδες που φτιάξαμε ένα άλλο βίντεο, πώς αδυνάτησε, που από 95-96 κιλά πήγε 76, έχασε 20 κιλά και αύξησε την μυϊκή του μάζα και μείωσε το λίπος του. Αυτό πώς έγινε, έτσι τυχαία? Όχι βέβαια. Μετρούσε τις θερμίδες του κάθε μέρα, ζυγίζει το φαγητό του και στο τέλος της εβδομάδας ήξερε, είχε έναν αριθμό που του έλεγε ακριβώς πόσες θερμίδες θα έπρεπε να είχε χάσει με βάση αυτό που είχε κάνει. Και έτσι ακριβώς γινότανε, παιδιά. Πετά χάλια, πάτησα μέσα στις λάσπες και έγινα χάλια. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ όμορφο τοπίο. Πίσω είναι η Λαγκούνα Εσμεράλδα, μέσα στην οποία βουτήξαμε, κάναμε μια βουτιά, παγωμένο νερό. Έχουμε ένα χιονισμένο τοπίο πίσω. Δεξιά έχουμε ένα όμορφο ποταμάκι και μπροστά μας έχουμε άλλα βουνά και φύση.
Και εδώ πέρα έχουμε τη λάσπη στα παπούτσια μου. Αλλά δεν πειράζει. Το σημαντικό είναι να σας πω αυτά που ήθελα να σας πω, γιατί πιστεύω ότι μπορεί να βοηθηθούν πολλοί άνθρωποι. Το περπάτημα είναι ένας πολύ απλός τρόπος, θα έλεγα, για να δυνατήσει κανείς, για να βάλει στη γυμναστική του λίγο περισσότερη κίνηση, μια αυξημένη δραστηριότητα. Και το καλύτερο είναι να γίνεται στην φύση. Τώρα θα μου πεις, άμα είσαι στην πόλη, πώς θα περπατήσεις στη φύση? Υπάρχουν διάφορα δασάκια που είναι κοντά στην πόλη, αλλά δεν χρειάζεται να είναι και στη φύση. Αυτό μπορεί να γίνεται σε ειδικές περιπτώσεις, τα Σαββατοκύριακα, αλλά πρέπει να βάλουμε στο πρόγραμμά μας όλοι να υπάρχει καθημερινό περπάτημα. Ειδικά αυτοί που δουλεύουν έτσι σε καθιστική δουλειά, είναι στον υπολογιστή, είτε άλλα επαγγέλματα τα οποία απαιτούν να κάθεσαι για πολλές ώρες. Χρειάζεται να περπατάμε και χρειάζεται να κινούμαστε. Και δεν είναι μόνο αυτοί που έχουν καθιστική ζωή, είναι και αυτοί που είναι σε ορθοστασία, είναι και αυτοί που είναι σε ακινησία, δεν ξέρω, φρουροί, είτε και κομμωτές μπορεί να είναι πολύ ωραία όρθιοι. Πολλά επαγγέλματα που απαιτούν να έχεις μια συγκεκριμένη στάση. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα να αλλάζουμε στάση, να αλλάζουμε είτε χέρι που λειτουργούμε. Πρέπει να το δουλέψουμε. Ξέρω ότι είναι πιο βολικό να το κάνουμε με το χέρι που έχουμε συνηθίσει, αλλά αλλάζοντας λίγο τη στάση του σώματός μας, βοηθάμε το σώμα μας να αποκτήσει ένα διαφορετικό τρόπο να λειτουργεί. Η γυμναστική είναι για όλους, δεν είναι για τους αδύνατους, για τους γυμνασμένους και για τους ανθρώπους που γεννήθηκαν τυχεροί. Πολλοί λένε δεν έχουμε χρόνο να γυμναστούμε ή δεν έχουμε χρήματα να γυμναστούμε. Η γυμναστική μπορεί να γίνει εδώ ακριβώς. Μπορούμε να κάνουμε push-ups, μπορούμε να κάνουμε διάφορες άλλες ασκήσεις με το βάρος του σώματός μας. Χρειάζεται απλά να το έχουμε λίγο στο μυαλό μας ότι κάθε μέρα πρέπει να κάνουμε κάτι, έστω και αν είναι 5 λεπτά γυμναστική. Πρέπει να το κάνουμε. Γιατί έτσι μαθαίνουμε στον εαυτό μας να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Είσαι άρρωστος, ωραία. Δεν χρειάζεται να μείνεις αδρανής, μπορείς ακόμα και να κάνεις διατάσεις. Ανάλογα βέβαια με τον τύπο της αρρώστιας, έτσι. Δεν υπάρχει σε όλες τις περιπτώσεις αυτό. Δεν το λέω για όλους αυτό, αλλά ανάλογα με τον τύπο της αρρώστιας μπορούμε να εξασκήσουμε ακόμα και τα δάχτυλά μας. Γιατί όχι, γιατί ξεχνάμε τα δάχτυλά μας. Μπορούμε να κάνουμε διατάσεις στους καρπούς μας, στους ώμους μας, μπορούμε να αυξήσουμε την τεχνική μας σε κάποια κίνηση, σε κάποια άσκηση. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχουμε στο μυαλό μας πάντα ότι η γυμναστική είναι μία ώρα στο γυμναστήριο και τελείωσε, ή μία ώρα τρέξιμο και αν κάνω κάτι λιγότερο δεν είμαι αρκετός ή απογοητεύομαι. Το να κάνουμε κάτι καθημερινά είναι αυτό που θα μας βοηθήσει να αποκτήσουμε τη σωστή συνήθεια της γυμναστικής. Και άμα δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, μπορούμε να βάλουμε ένα βιντεάκι στο YouTube που μας καθοδηγεί. Να βάλουμε 5 λεπτά κυλιακούς, να το ακολουθήσουμε. Και δεν πειράζει αν δεν το βγάζουμε όλο. Βγαίνουμε από την άσκηση όταν καίγεται ο μυς και ξαναμπαίνουμε. Σημασία έχει, όπως είπαμε, να έχουμε στο μυαλό μας ότι την επόμενη μέρα θα κάνουμε κάτι παραπάνω, κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνουμε χθες. Και ακόμα και αν αθλούμαστε, πιστεύω ότι είναι καλό να εναλλάσσουμε την προπόνησή μας. Δηλαδή να μην κάνουμε κάθε φορά τα ίδια. Το ίδιο πρόγραμμα στο γυμναστήριο για τόσα χρόνια, το οποίο μπορεί να έχει σταματήσει να μας εξελίσσει με τον τρόπο που θα θέλαμε, αλλά εμείς επιμένουμε σε αυτό το γνωστό, στη ρουτίνα μας, σε αυτό που ήδη γνωρίζουμε και μας φαίνεται εύκολο. Εκτός από το να βάλουμε κι άλλα βήματα στη ζωή μας, υπάρχουν κι άλλοι τρόποι να εκμεταλλευτούμε τον χρόνο μας, ώστε να κινηθούμε περισσότερο μέσα στη μέρα μας. Χωρίς όμως να χάσουμε χρόνο. Ένας από αυτούς είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, όταν πλένουμε τα δόντια μας, ξοδεύουμε όλοι μας περίπου 2 λεπτά. Αυτά τα 2 λεπτά συνήθως τα χρησιμοποιούμε λίγο με λάθος τρόπο, γιατί στεκόμαστε και πλένουμε τα δόντια μας. Φανταστείτε όμως, άμα αντί για να στεκόμασταν όρθιοι και να βουρτίζαμε τα δόντια μας έτσι, κάναμε ταυτόχρονα squat, ας πούμε deep squat, βαθύ κάθισμα δηλαδή κάτω, και πλένουμε εδώ τα δόντια μας. Αυτό σημαίνει 2 λεπτά μέσα στη μέρα μας, ή 2 και 2, 4 λεπτά μέσα στη μέρα μας. Σε βαθύ κάθισμα. Δεν είναι καθόλου αμεληταίος χρόνος. Ένα άλλο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας είναι, όταν δένουμε τα κορδόνια μας, να μην σκύβουμε κάτω για να τα δέσουμε, να κάνουμε ταυτόχρονα άσκηση ισορροπίας και κάμψη του γόνατος πάνω. Δηλαδή σηκώνουμε το πόδι εδώ πέρα και δένουμε εδώ τα πόδια μας, δένουμε εδώ τα κορδόνια μας. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πηγαίνουμε μέχρι το πάτωμα για να έχουμε καλύτερη ισορροπία και να είμαστε πιο βολικά. Δηλαδή, εγώ προτείνω να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που λειτουργούμε. Οι μικρές καθημερινές κινήσεις, οι οποίες κάνουν τη διαφορά, το έχω πει και σε άλλο βίντεο, ότι αυτά είναι που κάνουν τη διαφορά. Εγώ φανταστείτε αρκετά χρόνια πριν που ήμουνα 17 χρονών, είχα ένα στήλο στο σπίτι μου. Ζούσα με μια συγκάτοικο, μετά έφυγε αυτή η συγκάτοικο και μετά ζούσα μόνη μου σε αυτό το σπίτι, στη Θεσσαλονίκη. Θυμάμαι, μαγείρευα, με τα πόδια τα έβαζα στα ντουλάπια, έτσι, έκανα διατάσεις. Άμα, ας πούμε,
είχα ας πούμε κάποιο χρονικό περιθώριο για να περιμένω, π.χ. σε φούρνο μικροκυμάτων, 1 λεπτό, δεν θα καθόμουν να κοιτάω το φούρνο μικροκυμάτων. Θα το έκανα σε μια προβολή, ας πούμε. Θα καθόμουν έτσι, εδώ. Γιατί να περιμένω, γιατί να μην περιμένω έτσι, γιατί να περιμένω όρθια και να κοιτάω το φούρνο τα δευτερόλεπτα μέχρι να τελειώσουν, αντί να κάνω μια διάταση στα χέρια ή στα πόδια μου. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να εκμεταλλευτούμε τον χρόνο μας, αλλά έχουμε μάθει να λειτουργούμε όλοι λίγο σαν ρομποτάκια. Για παράδειγμα, περιμένουμε σε μια ώρα όλοι, ουρά, έξω από τη Western Union ή σε οποιοδήποτε άλλο σημείο. Περιμένουμε σε μια τράπεζα, περιμένουμε έξω από κάποια υπηρεσία και καθόμαστε όλοι έτσι, στεκόμαστε. Κοιτάμε το κινητό μας. Αυτός ο χρόνος γιατί να πάει χαμένος? Γιατί θα φανείς περίεργος στους άλλους, γι' αυτό. Δηλαδή είναι κοινωνικός ο λόγος που δεν εκμεταλλευόμαστε αυτόν τον πολύτιμο χρόνο για να τον ξοδέψουμε για τον εαυτό μας, έτσι όπως γνωρίζουμε εμείς καλύτερα να τον φροντίζουμε. Είναι. Και αυτό είναι λίγο λυπηρό. Γιατί έχουμε μάθει όλοι να μην θέλουμε να μας πούν περίεργο, ότι το κάνουμε για να δείξουμε κάτι και έτσι καταλήγουμε να προσβάλλουμε τον εαυτό μας κατά μία έννοια. Λέμε εντάξει, ας μην φάνω τώρα περίεργος. Εγώ όμως, ας πούμε, τις προάλλες που περιμέναμε σε μία ουρά, ο Κωνσταντίνος δεν ήταν μαζί μου, είχε φύγει. Και έκανε ένα βιντεάκι, όπως κάνω εγώ τώρα. Και έτσι νιώθω και πιο άνετα να το κάνω αυτό, γιατί όταν οι άνθρωποι δεν σε γνωρίζουν και ξέρεις ότι δεν θα τους ξαναδείς κιόλας, είναι πιο εύκολο λιγάκι. Ο Κωνσταντίνος μιλάει με κάποιους εκεί πέρα στη διαδρομή μας. Έλεγα λοιπόν ότι όταν δεν γνωρίζεις τους ανθρώπους και πιστεύεις ότι δεν θα τους ξαναδείς, είναι λίγο πιο εύκολο να συμπεριφέρεσαι με έναν λίγο πιο ελεύθερο τρόπο και τότε ανακαλύπτεις την πραγματική ελευθερία. Αυτό που δεν θα σε κράξει ο γείτονας γιατί συμπεριφέρθηκες με έναν συγκεκριμένο τρόπο, γιατί φόρεσες ένα συγκεκριμένο ρούχο, γιατί δεν είπες την κουβέντα που ήθελε να ακούσει. Και έτσι μπορείς να ασχοληθείς και με τον εαυτό σου και να κάνεις αυτό που θέλεις. Περίμενα λοιπόν εγώ στην ουρά και λέω, γιατί περιμένω τώρα έτσι? Δεν έχω και ίντερνετ αυτή τη στιγμή. Βασικά δεν θέλω κιόλας να ασχοληθώ με το ίντερνετ αυτή τη στιγμή. Με άλλους μιλάει τώρα πάλι. Τι έγινε? Διακόπτω λίγο το βίντεο γιατί μιλάω κι εγώ με κάποιους ανθρώπους. Τώρα ήρθε και ένα σκύλος. Κανονικά απαγορεύονται οι σκύλοι εδώ πέρα, αλλά έχουμε ήδη τουλάχιστον 4. Εντάξει. Τους 3 τους είχε μια κυρία. Τι έλεγα όμως? Εγώ στην ουρά θα περίμενα σε στάσεις γιόγκα. Που σημαίνει το ένα είναι τρύπο στο δέντρο. Δηλαδή, το δέντρο. Δηλαδή βάζουμε το πόδι εδώ και περιμένουμε έτσι. Το άλλο μπορεί να είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Να βάλουμε τα πόδια μας το ένα πάνω στο άλλο, έτσι. Είμαι περίεργη? Ναι, είμαι περίεργη. Κάνω κάτι καλό για τον εαυτό μου? Περιμένω εκεί πέρα μισή με μία ώρα. Ξέρετε πόσες διατάσεις μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη μισή με μία ώρα? Και άμα προσθέσουμε όλο αυτόν τον χρόνο που θα περιμένουμε σε ώρες γενικότερα, ότι προστίθεται αυτός ο χρόνος. Δεν είναι αμεληταίος. Αυτή είναι η ζωή μας. Περιμένω στο σούπερ μάρκετ, περιμένω στη διάβαση, περιμένω στις ουρές και δεν κάνω τίποτα. Κοιτάω έτσι. Να περάσει η ώρα, να περάσει ο επόμενος. Γιατί έτσι έχω μάθει να λειτουργώ. Έχουμε μάθει να λειτουργούμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Και άμα δούμε. Εγώ τις προάλλες είδα έναν άνθρωπο να τραγουδάει μόνος του και να κάνει έτσι τάλαλα στον δρόμο. Και λέω, αυτός περνάει ωραία. Αλλά η πρώτη μας σκέψη είναι να πούμε αυτό είναι διαφορετικός από όλους τους υπόλοιπους. Και γιατί το κάνει? Και δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε ανθρώπους να κάνουν κάτι λίγο διαφορετικό από ό,τι οι υπόλοιποι, να βγαίνουν έξω στη βροχή, να χορεύουν, να είναι στο ποδήλατό τους και να τραγουδάνε φωναχτά, μόνοι τους, για να περνάνε οι ίδιοι καλά με τον εαυτό τους. Γιατί το πιο σημαντικό πράγμα δεν είναι το πώς θα φανούμε στους άλλους, είναι το πώς φαινόμαστε στον εαυτό μας και να λειτουργούμε με τρόπο ο οποίος μας συμφέρει. Θα κλείσω αυτό το βίντεο εδώ, λέγοντας σε όλους σας να αλλάξετε τον τρόπο που έχετε συνηθίσει να λειτουργείτε. Να βγούμε λίγο από αυτά τα πλαίσια, γιατί μεγαλώνοντας έχουμε μάθει να λειτουργούμε με πολύ συγκεκριμένες κινήσεις. Το είπα και πριν. Λοιπόν, σκεφτείτε τι μπορείτε να αλλάξετε στην καθημερινότητά σας, ώστε να εκμεταλλευτείτε αυτά τα χρονικά διαστήματα που ούτως ή άλλως κάνετε κάτι. Δηλαδή να μην ξοδέψετε παραπάνω χρόνο και να τα εκμεταλλευτείτε για να κάνετε κάτι για τον εαυτό σας. Εκτός από το περπάτημα, που είναι και αυτό πολύ απλό. Στη συνέχεια έρχονται κι άλλα για γυμναστική. Αλλά αυτοί είναι δύο. Είπα κι άλλους, όχι μόνο δύο. Είναι μερικοί απλοί τρόποι για να βάλουμε λίγο περισσότερη κίνηση στη ζωή μας και κυρίως να εξασκήσουμε τον εγκέφαλό μας. Γιατί η γυμναστική δεν αλλάζει μόνο το σώμα μας. Αλλάζει και το μυαλό μας και αυτό είναι το πιο βασικό. Να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε, όχι το σώμα μας. Το σώμα είναι σε όλους το ίδιο, έχει τις ίδιες δυνατότητες, μπορεί όχι αρχικά, αλλά με λίγη δουλειά όλοι μπορούμε να τα καταφέρουμε και πιστέψτε με. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Αυτό είναι που πρέπει να πείσουμε εδώ. Το σώμα μας μπορεί να καταφέρει
σχεδόν τα πάντα. Αλλά το μυαλό πώς θα το πείσουμε. Λοιπόν, να έχετε όλοι μια υπέροχη μέρα. Σας χαιρετώ από αυτό το όμορφο μονοπάτι που ήρθαμε με τον Κωνσταντίνο και περάσαμε πάρα πολύ ωραία και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, εσύ έτσι πως είσαι τώρα, ακριβώς έτσι πως είσαι, γιατί δεν κάνεις μια διατασούλα? Γιατί δεν σηκώνεσαι λίγο από το κινητό σου να κάνεις μια κολοτούμπα? Δεν σου λέω να το κάνεις, απλά θέλω να αναρωτηθείς το γιατί. Είναι επειδή βαριέσαι, είναι επειδή δεν θέλεις, είναι επειδή το θεωρείς άχρηστο, είναι επειδή δεν έχεις συνηθίσει, δεν έχεις κάτι να το σκεφτείς ποτέ? Άμα το σκεφτείς, θα είναι διαφορετικός ο τρόπος που θα λειτουργήσει την επόμενη φορά? Ή πρόκειται να κάτσεις πάλι για 6 ώρες στον υπολογιστή σου συνεχόμενες και ο μόνος λόγος για να σηκωθείς θα είναι για να πας στην τουαλέτα ή μόλις πεινάσεις να πας στην κουζίνα?